Ο Αυγουστής αντικρίζει ένα φρικτό θέαμα. Βλέπει το μάστρο καμένο και βγαίνει έξω. Παναγία μου! Δεν μπορώ. Και οι άντροι πανηγυρίζουν γιατί οι χίλιοι σκότωσαν τον ένα. Στον πυρωμένο του κρυσφύγετο με ένα χαμόγελο μικρό και ένα λουλούδι μυροφόρας στο καμένο του αυτί, τυλιγμένος της Παναγιάς στο πέπλο. Πόση γαλήνη περικλεί η φωτιά, δεν τέλεστε. Σκοτωθήκε